Κυρίες και κύριοι, και σήμερα πάλι Tulis Gaming Club. Και είμαστε ακόμη στον δρόμο επειδή βαριέμαι τη ζωή μου όταν είμαι στον δρόμο για πολύ μεγάλη απόσταση. Κάναμε τα challenge για να περάσουμε χρόνο. Για να περάσουμε χρόνο. Εδώ είμαι με τον Γιάννη. Γιάννη Γοραλίτη, αυτό εδώ πέρα μεγάλη. Έλα λεπτό να στο χεύσει κάτω. Με τη μεγάλη του μούρη και τα χοντρά μάγουλα. Αου. Τα χοντρά με ξυπάς. Και σήμερα παίζουμε. Κάνουμε. Και όσο καλά με ξέρεις. Θα πέσω καλά με ξέρεις. Ωραία. Αυτή πως παίζεται γιατί δεν το ξέρω ούτε εγώ. Θα φέρω εγώ τον αγαπημένο μου χρώμα και τέτοια. Αν απαντήσεις λάθος, θα σου κόλλουμε πατατάκια. Λάθος πατατάκια. Είναι τα Chip Paradise. Chip από το αλφαβήτα. Αλφαβήτα. Να βλέπετε λάθος είπα το αλφαβήτα. Λοιπόν, ξεκινάει πρώτο δέλτιο το κανάλι. Ωραία. Τι να κρατήσω, το αγαπημένο μου χρώμα. Τι? Το αγαπημένο μου χρώμα. Κόκκινο. Λάθος! Εδώ είναι το πράσινο. Ωραία. Θα του βάλω και μόνο πατατάκια. Για να σε δω να βάλεις πολλά παιδό. Αυτά! Κάνουνε! Καλά! Επειδή έκανες λάθος. Φέρει μου δώσα, άντε, ρίξα. Φάε χοντρέ, φάε. Πάει ο χοντρό. Ρε χοντρέ, πάει. Τρώγε. Τώρα πήγαμε σε τούλεγα πως θα. Τρώγε ρε. Πιο γρήγορα θέλω να παίξω. Έφαγες. Άντε, τελείωνε. Κράτα. Πώς λένε το παπαγιαγιά μου. Παναγιώτα. Λοιπόν, στο πατέρα τώρα. Κάτω φτάνανε. Έλα χοντρέ. Θυμάσαι που κάναμε και εμείς το τι ομάδα είμαστε! Αρή! Τι ομάδα είμαι εγώ! Κανονική ποδοσφαίρου μπάσκετ Παναθηναϊκός! Μπιλ! Πάει πατατάκι παιδί στο πατρό! Τι ομάδα είσαι εσύ! Τι ομάδα είμαι! Τι ομάδα πας μάλλον! Και πιο εύκολα πας! Όχι! Εγώ ρωτάω! Τι ομάδα είμαι! Ολυμπιακός! Ναι! Με ρωτάς! Εγώ λέει είμαι καλύτερη! Στην ευθεία! Πού μπαίνω! Διεύθυνση! Σπάτη! Διεύθυνση! Μάλλον πού μπαίνω! Σπάτη! Εσύ πού μπαίνεις! Εγώ σε ρωτάω ρε Ζουντόβολο, πού μένω, πάρε. Άιτε, πάρω πατατάκι δεν πετάω. Κράτα με. Ναι. Πού πάμε τώρα. Χαλκιδική. Λάλα, πάμε Θεσσαλονίκη. Πούκο. Ναι, Χαλκιδική πάμε. Κοντεύουμε Κατερίνη και μετά στο Λάοδο. Ναι, εμείς λέμε πού θα πάμε. Οπότε σωστά το έχω. Εγώ. Πώς λέτε το κάμπ που θα πάμε. Πώς κάμπ νούμερο 1. Δεν πάμε. Πώς. Σκούρας. Σκούρας λέγεται. Το Μπούκος. Καλαμάκης. Θα την πάρω το κάμπ. Θα έχω μπούκο. Μπράβο. Φτάνει το πίσω αυτό έτσι. Άντε κι άλλα δύο επειδή είναι εδώ καταστήματα.
μερικά. Το τελευταίο ερώτηση για σήμερα. Και μία εγώ. Όχι. Ναι. Πώς το λένε? Γιάννη. Είπες λάθος. Δεν είπες το επίθετό σου. Βαρανίτης! Μπούκο, μπούκο! Βαρανίτης! Μπούκο, Πώς μπούκο. λένε σένα? Το τον είπα λίγο τούν. Μπράβο. Σήμερα είναι η κατάλληλη στιγμή για να τελειώσουμε το βίντεο. Bye! Γεια. Bye.